καιρό κι αν έχει και φτάνει το απέναντι προς το καράβο. Όλα, άρχισε το μάτια βγάζει. Όλα στις γείτονες μαλώνιζα μικράκι να πίνει το ταστολάκι που πήγα να δικιά. Άκου το κάτω. Στο πανέλο μες τα πέτρα το βάρη στα αυτοκίνητα τα λεμονάδικα. Κρύβει πόνο, κρύβει πόνο, ένα τέτοιο ταξίδι στα παλιά. Λες έξω, Ρε με το καλά τραβάμε βίντεο κλιπ τώρα γυρνάμε. Αγόρι να το βγάλω δόξη, σαν την παππότσι πρόεδρε. Είχαν ένα κουτιάκι μέσα στο σπίτι μου, πώς δεν του έφυγε. Κάθε μια μέρα στο τραπέζι έλεγαν τα παιδούκια. Παπά, πώς να το βγάλουμε, κοιτάγει την παππούση. Εγώ λέω να το βγάλουμε όξο. Παππούς δεν